Όχι. Αυτό, ναι. Σβήνει. Θα σηκώσει πολύ και μπροστά και πίσω, δεν ξέρω. Να μπει καλύτερα από την αρχή. Να το κάνει πίσω το αμάξι. Τι λες? Δεν είναι να το βάλει λίγο καλύτερα? Είναι επικίνδυνο. Έτσι, καλύτερα ίσχυσε το. Είναι επικίνδυνο, θα πέσει μετά. Α, αυτό ήταν, έπεσε. Εκεί έλα, να πέσει μέσα στα γατάκια. Έχει πολύ θέμα. Για το Καγέν έχει θέμα. Τι έχει θέμα? Μονοκόμματο, παιδιά, δεν το... Και δεν παίρνει ούτε ABS ούτε τίποτα μπροστά, ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Ούτε ABS δεν παίρνει μπροστά. Τίποτα δεν παίρνει. Μόνο του